Καλημέρα, Ματούλα. Είμαι πολύ χαρούμενος που θα πάμε στη Θεσσαλονίκη για tour και μετά θα πάμε στη Χαλκιδική για διακοπές. Έχω κανονίσει όλες τις λεπτομέρειες. Το minivan που ζητήσαμε θα μας περιμένει στο αεροδρόμιο Θεσσαλονίκης και θα μας πάει ένα μικρό tour στην πόλη. Έχω συνεννοηθεί με τον οδηγό να μας πάει και για shopping, όπως ήθελες. Λίγο ο καιρός θα είναι βροχερός, αλλά δεν πειράζει. Θα περάσουμε ωραία το weekend. Τα λέμε σε 5 ώρες στο αεροδρόμιο. Μάικελ, φτάσαμε στη Θεσσαλονίκη, η πτήση μας ήταν πολύ ωραία. Να, εδώ είναι ο οδηγός από το minivan, μας περιμένει. Θεσσαλονίκη, ερχόμαστε. Κοίτα εδώ, Μάικλ. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά μνημεία της Θεσσαλονίκης είναι η θριαμβική αψίδου Γκαλερίου, γνωστή και ως Καμάρα. Ματούλα, φτάσαμε στο ναό του Αγίου Δημητρίου και είναι αφιερωμένο στον Άγιο, που είναι ο πολιούχος της πόλης. Στην κρύπτη του Αγίου Δημητρίου, κάτω από το Άγιο Βήμα, διατηρείται το ρωμαϊκό λουτρό, όπου κατά την παράδοση μαρτύρησε ο Άγιος. Μάικελ, ξέρεις, τα βυζαντινά τείχη της Θεσσαλονίκης έχουν σήμερα μήκος περίπου 4 χιλιόμετρα. Αλλά η αρχική περίμετρος που κάλυπταν ήταν 8 χιλιόμετρα και το ύψος τους ήταν 10 έως 12 μέτρα. Στη βορειοανατολική πλευρά ανεβαίνει προς τα υψώματα, περιλαμβάνοντας την Ακρόπολη, μέσα στην οποία βρίσκεται και το αμυντικό σύμπλεγμα του Επταπυργείου. Σήμερα έχουν χαρακτηριστεί επίσημα Μνημείο Παγκόσμιας Πολιτισμικής Κληρονομιάς από την UNESCO. Πολύ μου αρέσει η παραλιακή οδός της Θεσσαλονίκης, Ματούλα. Η πλατεία Αριστοτέλους, που φέρει το όνομα του μεγάλου φιλοσόφου και δασκάλου του Μεγάλου Αλεξάνδρου, Αριστοτέλη, συνδυάζει στοιχεία από τη βυζαντινή και τη δυτική αρχιτεκτονική που θυμίζουν τη βυζαντινή Θεσσαλονίκη και δίνουν το δικό τους χρώμα στη σύγχρονη πόλη. Λίγο πιο κάτω, Ματούλα, είναι ο Λευκός Πύργος, το πιο γνωστό κάστρο της Ελλάδας και το σύμβολο της Θεσσαλονίκης. Στη μακρά ιστορία του, ο πύργος έχει αλλάξει κατά καιρούς ονόματα και χρήσεις. Χαλάει ο καιρός. Βρέχει. Κρίμα. Κύριε Γιώργο, ήρθε η ώρα να γυρίσουμε στη Χαλκιδική και να πάμε στο κατάλημα μας. Θα πάμε σε μουσεία της πόλης και για shopping άλλη μέρα. Ευχαριστούμε πολύ για την ξενάγηση στην Θεσσαλονίκη.